Λοιπόν, δύο που είπε, που έτσι είναι καλά να τα πούμε, να τα επαναλάβουμε. Το ένα, όταν κάποτε είχα ένα πρόβλημα υγείας στο πόδι μου και δεν έλεγε του Αγίου Δαβίδ ο ίδιος, δεν με έκαμπνε καλά. Τρόποντινά αγανακτισμένος ο Άγιος πήγε μέσα σε μια βροχερή ημέρα, πήγε στο σπήλαιο του Οσίου Δαβίδ, ένα σπήλαιο 20 λεπτά μέσα στο δάσος. Μέσα σε βροχή, πήγε και προσευχήθηκε εκεί, για μένα και για άλλους ανθρώπους που είχαν ανάλογα προβλήματα. Ψάχνοντας να τον βρούμε για να φάμε το μεσημέρι, διεπίστωσα ότι έτρεχα, ενώ πονούσε το πόδι μου και δεν μπορούσα να σταθώ να ψάλνω εκείνες τις μέρες. Τον είδα μέσα στη βροχή να έρχεται, έτρεξα πάνω του, του λέω Γέροντα, έλα να φάμε. Γυρνάει αυτός χαρούμενος και μου λέει τρέχεις. Του λέω ναι, τώρα το δέω. Τώρα είδα ότι τρέχω. Το είχα αντιληφθεί. Ναι. Λοιπόν, μου λέει, ξέρεις γιατί τρέχεις? Πήγα στο σπήλαιο του Οσίου Δαβίδ και να βρέχει εκείνη την ώρα πολύ βροχή. Εγώ πονηρός, κοίταξα αμέσως στα παπούτσια του, εάν είχε λάσπες και ήταν πεντακάθαρος. Μου λέει, τι κοιτάς, μου λέει, τα παπούτσια αν είναι λασπωμένα. Δεν πήγα, παιδί μου, δια της οδού. Δια άλλης οδού. Πνευματικό το τρόπο. Άγγελος Κυρίου με μετέφερε εκεί. Και τι παρεκάλεσες, του λέω. Για σένα να γίνεις καλά όπως και έγινες, για άλλους ανθρώπους που με παρεκάλεσαν και για την Κύπρο μας να ελευθερωθεί. Θα ελευθερωθεί, παιδί μου, η Κύπρος. Και εσύ θα το ζήσεις. Το ένα που μου είπε για την Κύπρο. Πιστεύεις ότι τότε, ενώ προέρχομαι από οικογένεια με έντονη πολιτική άποψη, και με ενδιαφέροντα για το μέλλον του τόπου και με τοποθέτηση. Ούτε καν ερωτούσα αυτά, δηλαδή αν ερωτούσα αυτούς τους Αγίους όλους, για την Κύπρο, για τη Συρία, σκέψου δηλαδή τι θα αποκόμιζα. Ήταν αλλού εμένα πλέον. Ο Ιάκωβος έντεχνα, τον νου μου τον έστρεψε, πώς να μαλακώσει η καρδία μου, πώς να μάθω να μετανιώνω, να προσεύχομαι, να λειτουργώ. Λοιπόν, το ένα είναι αυτό. Το άλλο υπάρχει και μέσα στο διαδίκτυο, όταν είδε τον φίλον του, φίλος του ήταν ο Άγιος Ιωάννης Ρώσος. Και τον είδε, όχι σε όνειρον, πήγαινε εκεί στο προσκύνημα, στο Προκόπη, και κάθισε ο Άγιος, λέει, που είναι άφθορο λείψανον ο Άγιος Ιωάννης Ρώσος, και του είπε, αχ, Πάτερ Ιάκωβέ μου, βλέπεις όλον αυτόν τον κόσμο που έρχεται και με προσκυνά. Του λέει, τον βλέπω, του λέει, μεγάλη δόξα σου έδωσε ο Θεός. Να σε προσκυνά τόσος κόσμος. Ναι, του λέει, πολλοί είναι οι προσκυνητές μου, αλλά λίγοι οι φίλοι μου. Αυτοί που πραγματικά έχουν μέσα τους πίστην Θεού. Και λέει του, πώς βλέπεις τα πράγματα, Άγιε μου, Ιωάννη? Άκου τώρα δύο Αγίοι πώς μιλούν. Και του λέει ο Άγιος Ιωάννης Ρώσος, αχ, Πάτερ Ιάκωβέ μου, πρέπει να γίνει πόλεμος. Όχι άλλος πόλεμος, Άγιε μου Ιωάννη. Παιδί ήμουν στη Μικρά Ασία, είχαμε πόλεμο. Μετά του λέει, είχαμε δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, είχαμε εμφύλιο πόλεμο. Συνέχεια ο κόσμος θα έχει αυτήν την κατάρα. Ούτε εμείς θέλουμε πόλεμο, αλλά δεν διορθώνεται αυτός ο κόσμος από τον κατήφορο που πήρε. Και γιατί πρέπει να γίνει πόλεμος? Και το απάντησε. Για την ασέβεια, για την απιστία και την ανηθικότητα.